Στο σημερινό βίντεο παρέα με τη Λένα βρισκόμαστε στην πιο εντυπωσιακή και ακριβή πόλη της Σικελίας με όνομα Ταορμήνα. Και για τις επόμενες 24 ώρες θα την περάσουμε εδώ, ακολουθώντας κάποιες luxury δραστηριότητες που θα εξελιχθούν μπροστά μας. Στο τέλος του βίντεο θα δούμε μαζί πόσο μας κόστησε μια ολόκληρη μέρα εδώ και θα έχετε μια ειλικρινή γνώμη για το αν αξίζει τελικά να την επισκεφτείτε ή όχι. Η Ταορμήνα θεωρείται το διαμάντι της Σικελίας. Μια πόλη σκαρφαλωμένη πάνω σε έναν λόφο, με θέα το απέραντο γαλάζιο και το ηφαίστειο της Έτνας στο βάθος. Εδώ έρχονται άνθρωποι από όλο τον κόσμο, από celebrities μέχρι ταξιδιώτες που θέλουν να ζήσουν έστω για λίγο κάτι διαφορετικό. Πολυτελή ξενοδοχεία, μπουτίκ, μαγαζιά, πανάκριβα εστιατόρια, αλλά και μια γοητεία που δύσκολα περιγράφεται. Έτσι ξεκινήσαμε το διπορικό μας από τον Corso Uberto, τον πιο γνωστό δρόμο της πόλης. Συγκεκριμένα αποτελείται από έναν πεζόδρομο γεμάτο ζωή, ο οποίος φιλοξενεί μοναδικά καφέ και δεκάδες μαγαζιά πολυτελείας, από τους πιο επώνυμους και εξακουστούς οίκους μόδας μέχρι πανάκριβα χρυσαφικά και πασίγνωστα ρολόγια με τα πιο ακριβά ενθέματα στις βιτρίνες τους. Όπως επίσης και το πιο εντυπωσιακό κατάστημα Dior ολόκληρου του κόσμου, που μοιάζει με πραγματική γκαλερί. Σε μία παρατεταρτό και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να φάμε πρωινό γιατί πεινάμε πάρα πολύ. Οπότε έχουμε φτάσει έξω από το Bam Bar, το οποίο είναι το πιο γνωστό μαγαζί με αυθεντικό πρωινό εδώ στην Ταορμήνα. Έχει πολύ μεγάλη ώρα, οπότε χρειάζεται να περιμένουμε λίγη ώρα. Και λοιπόν να φάω. 20 λεπτά κράτησε η αναμονή μας τελικά και μπαίνοντας μέσα μας οδήγησαν στο μοναδικό διαθέσιμο τραπέζι εκείνη την ώρα, οπότε καθίσαμε εκεί. Εντάξει μάγκες και κουκλάρες, αρχικά το σισιλιάνικο ντεκόρ με τα κιτρινάκια, τα πορτοκαλάκια και αυτά τα μασκάκια με τρελαίνει απίστευτα. Ο χώρος είναι πολύ ωραίος, ζεστός και το μπαρ έχει μια βιτρινούλα με μπριοσάκια φρέσκα και κάποια κρουασανάκια. Δεν έχει τρελά πράγματα όπως βλέπεις σε άλλα ιταλικά μαγαζιά, αλλά μάλλον θυμίζεται για αυτά και έχει λίγα και καλά. Όπου έχει λίγα και καλά, ξέρεις ότι αυτά είναι το 100%. Παραγγείλαμε 2 γρανιτούλες, εγώ με almond, εσύ? Εγώ πήρα αμύγδαλο και φράουλα μίξ. Μπριοσάκια φυσικά φρεσκότατα. Και τι άλλο? Καφέ. Καφέ. Συγκεκριμένα αυτό είναι το παραδοσιακό αυθεντικό σicilianico πρωινό, το οποίο τρώνε σε κάθε πόλη της Σικελίας. Πάμε να δούμε όμως και τι λέει, έτσι. Αν και να σας πούμε την αλήθεια, έχουμε ξαναδοκιμάσει την Κατάνια. Έχουμε κάνει και βίντεο. Αλλά διαφορετικές γεύσεις. Ακριβώς. Αμυγδαλάκι. Παιδιά, τώρα θα το γεμίσω περισσότερο, γιατί και έχουμε σκάσει και πεινάμε. Από τη ζέστη, έτσι. Η υφή του δεν είχε καμία σχέση με την κλασική γρανίτα. Μοιάζει περισσότερο με σμούθι ή σορμπέ παγωτό. Είναι πιο απαλή και πιο βελούδινη. Έχει κομματάκια από αμύγδαλο. Είναι πάρα πολύ δροσερό. Καρά, λογικό να μου πείτε. Και δεν είναι και τόσο γλυκό. Ωστόσο, Λένα, δείξε μας πώς το τρώνε όμως οι Σικελοί κάθε πρωί. Εγώ πήρα και με κρέμα πάνω. Οπότε, παίρνουμε το ψωμάκι των μπριό. Κόβουμε τη μέση. Βάζουμε πάνω. Το ζεστό γλυκό ψωμί με την παγωμένη γρανίτα ταιριάζουν τόσο πολύ. Είναι τόσο γλυκό όσο πρέπει, πολύ ισορροπημένη γεύση. Και τελικά είναι πολύ πιο ωραία με την κρέμα από πάνω. Οκ. Πάμε να δούμε κι εμείς. Κορυφή λοιπόν, σαγνήσιος. Λίγο αμυγδαλάκι, γρανιτούλα. Ωραία, φίλε. Θα φύγω από εδώ. Όχι φέτος. Ο συνδυασμός είναι μοναδικός. Δροσιά, γλύκα και ενέργεια μαζί. Αλλά είναι απίστευτο, ωστόσο δεν το τρώγα ποτέ για πρωινό. Το τρώγανε τα κάθε μέρα. Το μπριός φαίνεται ότι είναι ολόφρεσκο. Το μπριός φαίνεται ότι είναι ολόφρεσκο και είναι σαν αυτό που δίνουν στις εκκλησίες. Κάτι τέτοιο μου φαίνεται. Αλλά πολύ ωραίο. Στην ιδέα σας. Δεν είναι σαν τη γρανίτα που ξέρουμε. Καμία σχέση, καμία σχέση. Είναι μια σοκολάτα, όχι πολύ γλυκιά, αλλά πολύ παγωμένη. Πολύ παγωμένη. Πίνουμε και καφεδάκι, απολαμβάνουμε λίγο τον όμορφη αυτή πόλη και τα λέμε σε λίγο. Συμφωνείς? Καφέ δεν πίνεις όμως. Και αφού η Λένα καταευχαριστήθηκε και απόλαυσε στο έπακρο το μπριός κολτούπο με τις γρανίτες μας, ήπιαμε τα καφεδάκια μας και πληρώσαμε 23 ευρώ. Τώρα, όσον αφορά τη γενική μου εμπειρία από το πιο γνωστό και viral στα social μαγαζί, θα του έβαζα ένα 8 στα 10, με αρκετή επίοικια, κυρίως γιατί μου άρεσε πολύ η γρανίτα. Συνεχίσαμε το οδηπορικό μας, εξερευνώντας τα στενάκια λίγο πιο κάτω, και εντελώς τυχαία πέσαμε σε ένα πραγματικό διαμάντι της πόλης. Ένα μαγαζί εν ονόματι Νοβέ, επίσης πολύ γνωστό στα social media ως το μαγαζί του φιστικιού. Μπαίνοντας μέσα, έρχεσαι αντιμέτωπος με μια τεράστια ποικιλία χειροποίητων υλικών, με βασικό συστατικό το κέλυφωτό φιστίκι.
Από κανόλι, γεμιστά μπριόζ, muffins και διάφορα ακόμη μοναδικά γλυκά και πάστες φιστικιού. Φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει και το παραδοσιακό λικέρ φιστικιού. Συγκεκριμένα πρόκειται για τα διάσημα φιστίκια Μπρόντε, που παράγονται στις πλαγιές της Έτνας, καλλιεργημένα σε ηφαιστειογενή εδάφη, πλούσια σε άργυλο και ανόργανα στοιχεία, χαρίζοντάς τους αυτή τη μοναδική γεμάτη γεύση που δεν μοιάζει με κανένα άλλο φιστίκι σε όλο τον κόσμο. I want one coffee with pistachio, the best. One this and the one sad with pistachio. The best same. One please. Thank you so much. I wait. Εν τω μεταξύ, μας έδωσε το καλύτερο τραπέζι, το οποίο είναι πάνω στον πεζόδρομο. Έχει απίστευτη θέα και στολισμό παραδοσιακό σicilianico, λουλούδια παντού, ένας πάρα πολύ ωραίος πίνακας διακοσμητικός και ένα πάρα πολύ ωραίο ποδήλατο με λουλούδια πάνω. Είναι πραγματικά απίστευτο. Λοιπόν, αρχικά να σας πω ότι είμαι εθισμένος με τα φιστικοβούτυρα, τα φιστίκια κλπ. Ό,τι και αν πήραμε μυρίζει υπέροχα. Η σαντουιτσάρα είναι γεμάτη από πάστα φιστικιού και κομματάκια ξηρού καρπού, φρέσκο εννοείται. Η ξηρή καρπή που μας έφερε εδώ πέρα είναι παραδοσιακή, χωρίς καθόλου αλάτι. Πάμε αρχικά να δοκιμάσουμε. Χωρίς καθόλου αλατάκι, είναι πολύ έντονη γεύση. Πολύ καλά λιπαρά να ξέρετε, αλλά έχουν και θερμιδούλα. Τώρα, όσον αφορά και τον καφέ, η αλήθεια είναι ότι δεν ήθελα άλλο καφέ. Αλλά και μόνο που έχουν κάνει αυτή τη φασούλα εδώ πέρα, με το φιστικάκι που δοκιμάζεις και νιώθεις το σιροπάκι και τους ξηρούς καρπούς, εννοείται πήρα και. Όχι ρε! Και μέσα έχει. Κοίτα. Είναι γεμάτος με πάστα φιστικιού. Πάμε να δοκιμάσουμε. Ανακατεύω. Ωραία, φίλε. Ζούμε. Ρουφώντας 2 καλές τζούρες καφέ, το πρώτο που συνειδητοποίησα και είπα ήταν... Ο καφές είναι πάρα πολύ δυνατός, οπότε δεν έρχεται και τόσο τρελή γεύση του φιστικιού. Πάμε και λίγο με το κουταλάκι. Έλα, φέρνει. Έλα εδώ. Έλα απλά εδώ. Έλα απλά εδώ. Παιδιά, ταιριάζει απίστευτα. Το κάνει πολύ γλυκό βέβαια. Είναι απίστευτο. Και τώρα, ο λόγος της επίσκεψής μας, έτσι, το φημισμένο σάντουιτς. Πριν δοκιμάσουμε όμως, να σας ζητήσω μονάχα ένα πράγμα. Παιδιά, κάντε subscribe στο κανάλι μου να φτάσουμε τους 400.000. Και εγώ από πλευράς μου θα σας πάω στα ομορφότερα μέρη του κόσμου. Και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Πάντα το subscribe με βοηθάει full. Πώς το βλέπεις? Πολύ μπαμπάτσικο. Να κόψεις, μαχαίρι. Έτσι. Πάμε έτσι. Μπράβο. Ωραία, φεύγει πάστα από εδώ. Όσο απολάμβανε η Λένα το special sandwich, άλλο τόσο έτρεχαν τα δικά μου σάλια. Πάει Λένα, χάσαμε. Παιδιά, έγραψε πρώτα εσύ, γιατί εγώ δεν έχω λόγια. Οκ, φάε τότε άμα δεν έχεις λόγια. Αρχικά, εκ πρώτης όψεως το βλέπω καραγεμάτο μορταδέλα. Το παραδοσιακό, πασίγνωστο, αλλά δικό τους, έτσι. Ιταλικό, όχι μόνο σicilianico. Φουλ κρέμα τυριού μάλλον μέσα, πάστα φιστικιού και πάμε να δοκιμάσουμε. Εντάξει, το συγκεκριμένο το καταευχαριστηθήκαμε, μπέσα. Ολόφρεσκο καταρχάς, το ψωμί. Ολόφρεσκο ψωμάκι, τέλεια μορταδέλα, αρωματική. Το τυρί είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Ταιριάζει απίστευτα με την πάστα φιστικιού, συν τα τραγανά κομματάκια από το φιστίκι. Μάγκες, ό,τι καλύτερο, όσο και να πληρώσω, νομίζω αξίζει. Ήταν σήμερα που θα έτρωγα λίγο, ρε. Να φάσα το λίγο. Μάγκες, το τυρί είναι ματσαρέλα. Δεις. 3 υλικά ώστε να μην μπερδευτούν πολύ γεύσεις και ό,τι καλύτερο έχω φάει σε sandwich ever. 9,5 στα 10 πανεύκολα. Αφού ήπια μπόλικο νεράκι, γιατί λιγώθηκα με τόσο φιστικό βούτυρο, έφαγα και το τελευταίο φιστικάκι και φυσικά δεν μπόρεσα να αντισταθώ, τσάκισα και το υπόλοιπο σάντουιτς. Λοιπόν, μάγκες, δεν μας κράτησαν ούτε ευρώ και δεν δεχόντουσαν με τίποτα και γι' αυτό αγοράσαμε ένα λικεράκι, λένε, με πιστάτσιο εννοείται και εγώ ένα φιστικό βουτυράκι 100% 90 γραμμαρίων. Και κόστησαν 10 ευρώ. Τι να πω έτσι, ό,τι καλύτερο. Πάμε. Συνεχίσαμε τη βόλτα μας στα στενάκια και ανηφορήσαμε μια πέτρινη σκάλα, η οποία μας οδήγησε σε μια υπαίθρια γκαλερί με μικρά έργα τέχνης, ζωγραφισμένα με τα χρώματα του νησιού. Παράλληλα, υπήρχαν χειροποίητοι καμβάδες που απεικόνιζαν τοπία της Έτνας, της θάλασσας και των παλιών χωριών. Λίγα μέτρα πιο πάνω, ανάμεσα σε δεκάδες μαγαζάκια γεμάτα τοπικά προϊόντα, μας μαγνήτησε ένα που ήταν γεμάτο με κεραμικά. Προσωπία και τις διάσημες σικελικές τέστε ντιμόρο, τα χαρακτηριστικά κεραμικά κεφάλια που συμβολίζουν πάθος, αγάπη και εκδίκηση. Όπου και αν κοιτούσες υπήρχαν χρώματα, σχέδια και λεπτομέρειες, κάθε κομμάτι φτιαγμένο στο χέρι, με αυτή τη μοναδική σικελική ταυτότητα. Εντάξει, μάγκες, ακραίο, είναι όλα κεραμικά. Νιώθω ότι έχω έρθει σε ένα μουσείο με κεραμικά είδη. Παραδοσιακά σύμβολα, σισιλιάνικα και θέλω οπωσδήποτε να αγοράσω κάτι. Δεν μπορώ να φύγω με άδεια χέρια. Χταποδάκια, πρόσωπο έτσι από κάποια κοπελίτσα, δεν ξέρω και εγώ τι είναι. Δεν ξέρω και την ιστορία έτσι. Λιτζανάκια για το καφεδάκι μου. Σισιλιάνικα. Παιδιά, είναι απίστευτα και δείτε εδώ τι έχει. Κοτούλες, είναι όλα ένα και ένα.
Και παίζει να είναι και χειροποίητα. Βασικά σίγουρα. Να πάρω. Εν τέλει κατέληξα σε κάτι χρήσιμο και πολύ όμορφο, που παράλληλα δεν θα πιάνει και πολύ χώρο ή βάρος στις αποσκευές. Και δεν ήταν άλλο από ένα μικρό φλιτζανάκι του καφέ. Amazing. Sicilian, right? Traditional? Okay. Handmade? Really? You make it? That's a joke. I know. How much cost? Okay. Card, please. Thank you so much. Αφού μου τύλιξε το φλιτζανάκι, πλήρωσα και συνεχίσαμε το οδηπορικό μας, πέφτοντας πάνω σε πολύχρωμες ποδιές με τα παραδοσιακά σικελικά μοτίβα. Λίγο πιο δίπλα ρούχα και φορέματα στις ίδιες αποχρώσεις, και φυσικά δεν έλειπαν επίσης τα κεραμικά και οι τουριστικές τσάντες, διακοσμημένες με λεμόνια και έντονα χρώματα. Ο δρόμος έβγαζε φυσικά σε έναν πολύ σημαντικό προορισμό που πρέπει να επισκεφτείς όταν έρθεις στα Ορμήνα. Στο αρχαίο ελληνικό θέατρο είχε αρκετή ουρά, περιμέναμε λίγο μέσα στη ζέστη, μας έκαψε λίγο ήλιος και πληρώσαμε στο κάθε άτομο 14 ευρώ. Πήρα και ένα σουέψ χωρίς ζάχαρη, το οποίο το λάτρεψα, και έδωσα 2,5 ευρώ σε μια καντινούλα. Τώρα, ανεβαίνοντας πάνω, έχω μείνει άναυδος, έτσι. Και πάμε να το δούμε και πώς θα είναι από κοντά και από μέσα. Λοιπόν, από ό,τι έχω διαβάσει, η χωρητικότητά του είναι 5.000 άτομα και είναι απίστευτο. Ωστόσο, πλέον φιλοξενεί συναυλίες, παραστάσεις και ξέρω εγώ άλλες εκδηλώσεις. Και η τιμή ανέρχεται στα 30 ευρώ το άτομο όταν έχει παράσταση. Σήμερα π.χ. έχει Ρωμαίο και Ιουλιέτα. Παιδιά, είναι δέος, έρχεσαι σε ελληνικό θέατρο, τι να πω, Ελλάδα παντού. Και μη σκουπίσει. Συγκεκριμένα, το Θέατρο Γκρέκο είναι χτισμένο γύρω στον 3ο αιώνα π.Χ. από τους Έλληνες απίκους και φημολογείται ότι είναι το θέατρο με την καλύτερη θέα στον κόσμο. Και να μην ξεχνάμε ότι τα Ορμήνα, όπως και πολλές άλλες πόλεις της Σικελίας, έχει βαθιές ελληνικές ρίζες. Εντάξει, βρίσκεται σε υψόμετρο με φανταστική θέα, φαίνεται το ηφαίσιο της Έτνας, φαίνεται το Ιόνιο πέλαγος, φαίνονται οι ακτές της Σικελίας και πραγματικά τα πάντα. Σ' αρέσει εδώ? Είναι υπέροχα, μαγευτική εμπειρία και η θέα. Τώρα, όσον αφορά το κόστος 14 ευρώ, σκεφτείτε ότι για να πάει κάποιος στην Ακρόπολη δίνει 20, έτσι. Και εμείς έχουμε έρθει εδώ και έχουμε δώσει 14. Και αν το Θέατρο Γκρέκο μας ταξίδεψε στο παρελθόν, τώρα ήρθε η ώρα να ανακαλύψουμε τη γεύση, το χρώμα, τη ζωντάνια και το μπλούτο της Αορμήνα. Από τα πιο γνωστά spots στα social media μέχρι τα πιο κρυφά και αυθεντικά στενά της πόλης. Λίγο πιο κάτω υπήρχε ένας ναός και δεν γινόταν να μην τον επισκεφθούμε, καθώς ξέρετε τι λατρεία τους έχω. Λέγεται Chiesa di San Pancrazio και είναι αφιερωμένη στον Άγιο Παγκράτιο, προστάτη της Ταορμήνα. Το εσωτερικό του αποτελούταν από μπεζ τοίχους με ανάγλυφες λεπτομέρειες, ξύλινη οροφή και φυσικά βάριους πολυελαίους. Το αξιοθαύμαστο όμως είναι ότι μπορείς να διακρίνεις στο πλάι τμήματα πέτρας κατάλοιπα από τον ελληνικό ναό που υπήρχε στο ίδιο σημείο πριν χιλιάδες χρόνια. Και ήρθε η ώρα να σας δείξουμε το ξενοδοχείο στο οποίο έχουμε επιλέξει να μείνουμε. Είναι το Hotel Victoria πάνω στον κεντρικό δρόμο της πόλης. Είναι αρκετά ακριβό κατά τη γνώμη μου, 210 ευρώ η βραδιά, ωστόσο είναι στην καρδιά της πόλης, οπότε πιστεύω ότι με αυτή τη θέα και το πόσο κοντά είναι όλα μεταξύ τους, αξίζει. Μπαίνοντας για να κάνουμε το check-in, ο ρεσεψιονίστ μας πρόσφερε 2 μπουκάλια νερό και μας έδωσε τις απαραίτητες πληροφορίες για το δωμάτιο και το ξενοδοχείο. Ο χώρος ήταν διακοσμημένος με παλιές αφήσεις της πόλης και πίνακες, δίνοντάς του μια vintage αυθεντική αισθητική. Ανεβαίνοντας τη σκάλα και μπαίνοντας στο μικρό ασανσέρ, οδηγηθήκαμε σε ένα κοινόχρηστο χώρο που λειτουργεί ως καθιστικό. Με καναπέδες, σιδερένια κάγκελα, φυτά και φως να μπαίνει από τα παράθυρα. Ο χώρος αυτός αποπνέει απλότητα και μια αίσθηση οικειότητας, σαν να βρίσκεσαι σε ένα παλιό σικελικό σπίτι. Λίγο πιο μέσα υπάρχει και η κοινόχρηστη τραπεζαρία με πιάνο και βεράντες, και από εκεί συνεχίσαμε προς το δωμάτιό μας, περνώντας μέσα από τις χαρακτηριστικές τούβλινες καμάρες. Full αληθινό reaction μαζί σας, μαγκές και κουκλαρές. Λοιπόν, αρχικά φαίνεται σαν ένα μικρό αρχοντικό. Πολύ καθαρό, νεοκλασικό, απίστευτο, μαγκές. Διπλό κρεβάτι εδώ πέρα από ό,τι βλέπω, δίπλα ένα κομοδίνο παλιό. Αυτά τα ξύλινα, τα παλιά που βρίσκουμε σε κάτι κάδες παρατημένα και τα σουφρώνουμε για να τα βάλουμε στα σπίτια μας. Κάτι τέτοιο. Ντούλα πίτσα, πάλι η ίδια φάση. Αρχοντική, κλασική. Εντάξει, εννοείται θα είχε χρηματοκιβώτιο, έτσι. Ορμήνα είσαι. Έρχονται οι φορτωμένοι και βάζουν ρολεξάκια μέσα κλπ. Τραπεζάκι με τα βασικά για καφέ και ένα τίμιο μπάνιο. Χεστρούλα, λεκανίτσα για τα πόδια ή για κάτι άλλο. Για τα πόδια, σαπουνάκια, καθαρές πετσέτες και είναι μια χαρά. Βέβαια, λίγο αντίθεση κάνει με το υπόλοιπο σπίτι, αλλά μπάνιο είναι, πώς να ήταν. Ωχ, έχει και έξω. Λοιπόν, εμένα το μάτι μου έπεσε κατευθείαν σε αυτή την υπέροχη θέα. Ανυπομονούσα γι' αυτό. Έχει 2 σκέτα καρεκλάκια χωρίς τραπέζι, άμα θέλει να κάτσεις όρθιος έξω. Χωρίς να πίνεις τον καφέ του δηλαδή.
Απλά ράξε. Αλλά η θέα είναι πραγματικά, λες και βρίσκεσαι στην επαρχία, που στην ουσία βρίσκεσαι στην επαρχία. Φύση παντού, καθαρός αέρας, είναι υπέροχο. Να σας πω ότι η gymbeam.gr είναι ο χορηγός μου και σε κάθε μου ταξίδι είναι μαζί μου και γενικά στην καθημερινότητά μου. Στα ταξίδια μου κυρίως έχω την Isolate πρωτεΐνη μου, ριζάλευρο εννοείται για το πρωινό, κάποια φυστικό βούτυρα σε σωληνάρια και φυσικά φιλετάκια κοτόπουλο σε κονσέρβες για να τρώω γρήγορο γεύμα και να συμπληρώνω τη χαμένη πρωτεΐνη που χάνω λόγω γευμάτων. Σε κεράκι πάντα και φυσικά αγαπημένα γλυκά σνακ όπως cookies και μπαρίτσες πρωτεΐνης με πολύ λίγη ζάχαρη και πολύ πρωτεΐνη. Βρες τα πάντα, αλλά και 6.000 διαφορετικά προϊόντα ακόμα και χρησιμοποίησε στο τέλος της παραγγελίας σου τον κωδικό μου για έκπτωση, Γιαννέλης 5. Έτσι με στηρίζεις, παίρνεις έκπτωση και εγώ κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και για να σε ευχαριστήσω και επειδή αγαπώ όσο τίποτα αυτό που κάνω. Τέλος, στείλε μου την παραγγελία σου στο Instagram που έκανες με τον κωδικό μου Γιαννέλης 5, γιατί τις κρατάω και τέλος του μήνα βγάζω ένα νικητή ο οποίος κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Πάμε να φάμε όμως κάτι, έτσι. Αφού πρώτα περίμενα τη Λένα να ετοιμαστεί. Πλάκα κάνω, ποτέ δεν αργεί. Αντιθέτως, αυτή είναι συνήθως που περιμένει εμένα. Anyway, ντυθήκαμε, σενιαριστήκαμε και βγήκαμε και πάλι στα μοναδικά σοκάκια. Γεμάτα μαγαζάκια με μπαχαρικά. Και ανάμεσα σε πολλά τουριστικά εστιατόρια που προσπεράσαμε εμείς. Ήρθαμε σε ένα εστιατόριο με όνομα Λαβό, το οποίο είναι παραδοσιακό και βρίσκεται εδώ από το 1972. Η Λένα διάλεξε το καλύτερο τραπέζι και παραγγείλαμε κατευθείαν μια μακαρονάδα εγώ με φρέσκο ψάρι, το οποίο παιδιά το είδα από το ψυγείο και σπαρτάρτουσε και μύριζε λίγο θάλασσα αρχικά. Και η Λένα πήρε μια παραδοσιακή μακαρονάδα traditional Siciliana. Καθώς περιμέναμε το φαγητό μας όμως, χάζευα το δρόμο από τον μπαλκονάκι όπου καθόμασταν και μου ήρθε μια πολύ καλή ιδέα που υλοποίησα λίγο αργότερα. Λοιπόν, εκ πρώτης όψεως και τα δύο πιάτα φαίνονται full περιποιημένα, έτσι. Προσέχουν ακόμα και τα πιατάκια, το κάθε ένα στο σωστό του πιάτο. Εμένα πρέπει να έχει μπόλικο ψαράκι, αλλά βλέπω και πάρα πολύ ζουμί. Και η μερίδα, όχι αυτές που έχουμε συνηθίσει στα γρήβα και στην γκάστρο που είναι μια κουτσουλιά, γενναιόδωρη. Βασιλικός, ζουμάκι όπως ξαναείπα, πιπερίτσα πράσινη και μυρίζει υπέροχα. Και πάρα πολύ ψάρι. Παίζει να έχει και μισό ψάρι, ξέρω εγώ. Ή κάποιο ολόκληρο μικρό. Άντε φάει εσύ πρώτα. Βλέπω μπόλικη μελιτζάνα και τυρί, αλμυρό. Πολύ ωραία μελιτζάνα. Τα ζυμαρικά αυτά επίσης πάρα πολύ ωραία. Πολύ βρασμένα. Είναι πολύ νόστιμο. Μακαρονάδα έχω να φάω, μάγκες, πάρα πολύ καιρό. Δείτε εδώ πώς είναι. Βάζοντας την πρώτη καλή μπουκιά στο στόμα, συνειδητοποίησα ότι η θαλασσινή γεύση εξισορροπούσε τέλεια με την αλαφριά σάλτσα ντομάτας και το ψάρι είχε κυριολεκτικά γίνει αληφή. Εντάξει, πολύ ωραίο ψάρι. Το μακαρόνι το δικό μου είναι αλπέντε. Και κιόλας. Έχει το μυρωδικό του, ωραίο πιατάκι. Δίνει και τη δροσιά ο βασιλικός. Πιο πολύ στη μυρωδιά όταν πλησιάζει το μακαρόνι και δένει απίστευτα. Σου ανήκει την όρεξη. Respect στο εστιατόριο. Θα τιμήσω και το ψωμάκι. Το οποίο είναι προζύμι και εννοείται με μακαρονάδα ταιριάζει φουλ. Βουτάς κιόλας, πάει διατροφή. Εμένα δεν μου αρέσει το ψωμί με τη μακαρονάδα. Ναι. Διακοπές είμαστε όμως, έτσι. Ναι, αλλά πιστεύω δεν ταιριάζει. Όχι, ψωμί λέω, να πάω. Η αλήθεια είναι ότι παρόλο που ήταν πεντανόστιμη, δεν με χόρτασε καθόλου. Και αφού την εξαφάνισα μαζί με όλα τα ποτά του τραπεζιού, έφαγα και μπόλικες φέτες ψωμί. Ακόμη και λίγο από το πιάτο της Λένας, που ήταν εξίσου καλό. Όλο το τραπέζι κόστισε 49 ευρώ και νομίζω η τιμή είναι πάρα πολύ καλή. Εξυπηρέτηση, ευγένεια, φαγητό και μέρος με 9,4 στα 10 easy. Και επίσης μπαίνοντας μέσα είχε παντού κανδράκια και φωτογραφίες από διάσημους που είχαν πάει εκεί να φάνε και φωτογραφήθηκαν μαζί με το προσωπικό. Για αυτόν που το έχετε μας Hello. Αμέσως μετά μπήκαμε σε ένα πολύ όμορφο μαγαζί, το οποίο φημίζεται για τα σικελικά επιδορπιά του, που δεν είναι άλλα εκτός από τα γεμιστά λεμόνια με σόρμπε λεμονιού. Είχε επίσης και διάφορα προϊόντα αποκλειστικά από λεμόνι. Εμείς επιλέξαμε από ένα παγωμένο που ανυπομονούσαμε να δοκιμάσουμε. Το συγκεκριμένο, να σας πω την αλήθεια, το βλέπω full story από Amalfi Coast και με το που το είδα εδώ ήθελα με τη μία να δοκιμάσω. Λεμονάκι, γεμιστό, με παγωτό λεμόνι. Δοκιμάζοντας ελάχιστο με το μικρό κουταλάκι μου, το πρώτο πράγμα που είπα ήταν... όχι ρε φίλε. Και έλεγα να μην φάω γλυκά σήμερα. Που έντονο λεμόνι, σαν γρανίτα λεμονιού βασικά ίδιο και πάρα πολύ παγωμένο. Παίζει να έχει ειδική ψήξη. Γιατί άμα δείτε και το λεμόνι είναι πέτρα. Ωραίο. Τι να βάλεις τώρα εδώ, 9,2. Και τόσο δροσερό για 40. Ωραίο. Πάμε να δοκιμάσω κι εγώ.
Μου θυμίζει lemon pie. Πολύ έντονη γεύση λεμονιού. Υπέροχο. Λοιπόν, κόστησε 7 ευρώ το ένα, δηλαδή 14 ευρώ για 2 παγωτά. Κατά τη γνώμη μου είναι πάρα πολύ ακριβό, αλλά για μία φορά. Okay. Τώρα, όσο κάνουμε βόλτα στο κέντρο, κάτι που συνειδητοποίησα τόσο εδώ αλλά όσο και στην Κατάνια, ευελπιστώ και μεθαύριο στο Παλέρμο, είναι ότι δεν είναι καθόλου πολυπολιτισμική. Ακούς και βλέπεις συνέχεια ντόπιους. Ιταλικά, traditional φαγητά και μακριά όσο γίνεται από τουριστικά. Λατρεύω και η αυθεντικότητά της δεν περιγράφεται. Ιταλία love you. Και ειδικά Σικελία με έχεις μαγεύσει. Συμφωνείς? Να πω ότι είναι τέλειο. Ακούς παντού Ιταλικά, παντού. Σειρά είχε το πιο εντυπωσιακό κατάστημα Dior στον κόσμο, το οποίο στεγάζεται μέσα σε ένα πέτρινο κτίριο, που έχει γίνει viral για την αισθητική του. Το ιδιαίτερο που συναντά κανείς εδώ δεν είναι μόνο η στέγασή του σε έναν ιστορικό χώρο, αλλά και οι συλλογές Dior Resort και οι Mediterranean Exclusive Pieces που δεν βρίσκεις στα υπόλοιπα καταστήματα του brand. Excuse me, sorry. How much? 1,900 euro. 1,100? Yeah. Okay. And the same one, the pink? Yes. Okay, okay. Εγώ το μόνο που ρώτησα τη Λένα ήταν... Θέλεις να πάρουμε? Και φυσικά για να έχουμε και να έχετε μια ολοκληρωμένη εικόνα για τις τιμές τους επώνυμους οίκους, μπήκαμε και στο παραδίπλα, που δεν ήταν άλλο από τη Louis Vuitton. Εκεί η Λένα ρώτησε... Do you know how much? Okay. Okay. Only the face? Yes, but No, no. Without... Okay, okay. Okay, okay, okay. Με βίντεο ή όχι, η τσαντούλα κόστιζε 1.700 ευρώ. Όμως, μπορεί να μην μπορώ να σου πάρω κάτι τέτοιο, ούτε από τον Dior είτε από αυτό, αλλά σου έχω μια πολύ ωραία έκπληξη. Σε 5 μόλις λεπτά. Τι? Θα δεις. Πριν από αυτό όμως σταθήκαμε και σε κάτι που μας κίνησε και πάλι το ενδιαφέρον. Ένα ιστορικό μπαρ από το 1952, εν ονόματι Mocambo. Ένα μέρος που έχει συνεργαστεί με την Dolce Gabbana, δημιουργώντας κάτι πραγματικά μοναδικό. Ένα κόνσεπτ που συνδυάζει την κομψότητα του brand με την νοσταλγική ατμόσφαιρα ενός παλιού σικελικού καφέ. Διαθέτει τραπεζάκια έξω αλλά και μέσα, ενώ στο κεντρικό δεσπόζει ένα εντυπωσιακό μπαρ, διακοσμημένο με παραδοσιακά σχέδια και χρώματα της Σικελίας. Τέλος, επισκεφθήκαμε και το Louis Vuitton καφέ, που βρίσκεται δίπλα στην boutique του brand. Εκεί για να κάνουμε κράτηση έπρεπε πρώτα να προπληρώσουμε 100 ευρώ, ποσό που λειτουργεί ως ελάχιστη κατανάλωση. Αλλιώς δεν μπορούσες καν να κλείσεις τραπέζι. Η έκπληξη που σου έχω είναι να δούμε το ηλιοβασίλεμα βόλτα με το μικρό αυτοκινητάκι. Ναι, και θα μας πάει στα καλύτερα μέρη για να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Μα ξέρει. Μπες μέσα. Hello, sir. Hello. It's my girl. okay. Let's go. Thank you. Amazing car. Your name? Mario. Mario. Nice to meet you, Mario. Yeah. Ψηλά, ψηλά, κάτσε, I σήκω. sit here? Yes. Oh my god. Κάμπριο, κάμπριο. Wow. And my feet here? Okay. Ωραία, μικρούτσικο, Oh, Ah. thank you so much, my friend. Όπα. Αφού βολευτήκαμε, ο Μάριο ξεκίνησε τη διαδρομή ανεβαίνοντας προς τα ψηλά της τα Ορμίνα. Εντάξει, μπορεί να μην είναι Βενετία, μπορεί να μην είναι γόνδολα, μπορεί να μην μπορούσα να σου πάρω κάτι από Λουί και Dior, αλλά κάτι είναι και αυτό, έτσι. Θα δούμε και ηλιοβασίλεμα. Είναι τέλειο. Όπο, γκαζόνι, Φαίνομαι ότι θα πέσω. Όπο, και μουσικούλα ιταλική. Κοίτα λίγο τι θα δούμε τώρα. Κοίτα το ηλιοβασίλεμα, βρε. Θέλω να μου πεις ότι μ' αγαπάς. Σ' αγαπάω. Σκάσε και κοίτα μπροστά. Περάσαμε μέσα από μικρά στενά, σπίτια χτισμένα σχεδόν πάνω στο δρόμο, και όσο ανεβαίναμε η θέα γινόταν όλο και πιο εντυπωσιακή. Από τη μία πλευρά βλέπαμε τη θάλασσα και από την άλλη το βουνό να φωτίζεται από τον ήλιο που έπεφτε σιγά σιγά. Η ατμόσφαιρα ήταν πολύ ήρεμη, με αυτό το χρυσαφένιο φως που κάνει τα πάντα να φαίνονται λίγο πιο όμορφα από ό,τι είναι. Συνεπώς ήταν μία από αυτές τις στιγμές που απλώς απολαμβάνεις τη διαδρομή, χωρίς να σκέφτεσαι απολύτως τίποτα και να το ζεις στο έπακρο. Ήταν λίγο ψηλά, δεν ήρθαμε. Νομίζω έχουμε έρθει πάρα πολύ ψηλά. Άγκες και γουγκλάρες, η εμπειρία είναι μοναδική. Τι να πω για τα Ορμίνα, ρε φίλε. Όλα στο 100%. Λίγο πιο πάνω κάναμε μια στάση στο Belvedere Dita Ορμίνα, ένα από τα πιο όμορφα σημεία της πόλης. Από εδώ μπορείς να δεις πραγματικά τα πάντα. Thank you so much. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο πιο ψηλό σημείο για να βγάλουμε φωτογραφίες και να δούμε το ηλιοβασίλεμα, και προσπαθώ να συνεννοηθώ με τον άνθρωπο να κρατάει την κάμερα και να βιντεοσκοπούμε αυτή την υπέροχη και ρομαντική στιγμή με τη Λένα. Σου αρέσει?
πάρα πολύ. Είναι λίγο δύσκολο να μπεις από εδώ. Είναι υπέροχο. Θα απολαύσουμε λίγο τη θέα και θα βγάλουμε φυσικά και φωτογραφίες. Come. Θα τον βάλω για βιντεογράφο, θα τον δώσω κάτι βέβαια. Come. Ωραία. Δείτε λίγο θέα. Και αφού κάνει και για βιντεογράφος ο κύριος Μάριο, όπως βλέπετε, είπα... You are amazing videographer. Okay, your name is Mario. Mario. Amazing. Oh. You? Thank you so much, my friend. This is the granita lemon granite. Oh, thanks a lot, my Lemon friend. Thanks a lot. Oh, thank you. Thank you so much. Λοιπόν, μας έδωσε γρανίτα λεμόνι. Η καλύτερη γρανίτα που έχω δοκιμάσει ποτέ. Πολύ έντονη γεύση λεμονιού και ξινή. Και γλυκιά και ξινή. Εγώ είμαι εντάξει για σήμερα από τη ζάχαρη. Μια μπουκίτσα. Όχι, φτάνει. Μισή. Όχι. Χάνεις. Πειράζει, ας χάσω εγώ κάτι. Thank you, my friend. Wow. Έλα, και μουράκι και γρανίτα. Τι άλλο? Καλώς, thank you. Μούρες. Τι σας έλεγα πριν για την αυθεντικότητα της Σικελίας? Αυτό εννοούσα. Φρέσκα μούρα. Ούτε ξινό ούτε γλυκά. Από την άγρια μουριά, από τα χέρια του σκελού. Και αφού χαζέψαμε λιγάκι τη θέα από εκεί πάνω, που ήταν πραγματικά από τις ομορφότερες που έχω δει ποτέ μου, και βγάλαμε και κάποιες αναμνηστικές φωτογραφίες, αρχίσαμε να κατεβαίνουμε και πάλι πίσω προς την πόλη. Από εκεί ψηλά έβλεπες τα πάντα, τη θάλασσα, τα σπίτια σκαρφαλωμένα στην πλαγιά και εκείνη τη χαρακτηριστική ηρεμία που μόνο η Σικελία μπορεί να σου δώσει. Οι διαδρομές συνεχίζονταν και όσο κατεβαίναμε πιο χαμηλά, τόσο ένιωθες πως αυτά τα μέρη δεν χρειάζονται τίποτα παραπάνω. Όσο κοιτάς, τόσες περισσότερες ομορφιές ανακαλύπτεις και συνειδητοποιείς πως καμιά φορά τα χρήματα δεν είναι για να αγοράσεις πράγματα, αλλά για να τα αξιοποιείς σωστά, ζώντας τέτοιες μοναδικές στιγμές με τα αγαπημένα σου πρόσωπα. Εν τω μεταξύ περνάμε μέσα από την πόλη και όλοι μας βγάζουν βίντεο και λέω στη Λένα, ας μας βγάλει και εμάς μια φορά κάποιες βίντεο, όλο εγώ βγάζω τον κόσμο και εμένα. Ακραίο. Έχουμε έρθει full κεντρικά εδώ μεταξύ, δείτε λίγο. Ακραία εμπειρία. Σ' αρέσει? Πάρα πολύ, ό,τι καλύτερο. Πραγματικά ό,τι καλύτερο έχω ζήσει. Ωστόσο η εμπειρία κόστισε 100 ευρώ, σύνολο από 50, και θα αφήσω και στον άνθρωπο που πάνω από 20 ευρώ εννοείται, γιατί και το συμπάθησα και μου χάρισε φοβερές εμπειρίες. Δεν ξέρω από πού πάει, παιδιά, είναι μέσα στο κέντρο και έχει έρθει εδώ πέρα. Νιώθω λίγο άβολα, η αλήθεια είναι τώρα. Ωστόσο είναι μοναδικό. Δεν πιστεύω. Έχει μπει πεζόδρομο. Τα έχει κάνει όλα. Ακραίο. Νιώθω λες και κάνω κάτι κακό και με κοιτάνε. Εν τέλει μας άφησε λίγο πιο κάτω, αφού πρώτα δεν αφήσαμε πεζοδρόμιο για πεζοδρόμιο. Ωστόσο ο κόσμος φαινόταν να το απολαμβάνει κι αυτός και κανείς δεν έδειξε να ενοχλείται. Ίσα ίσα μας χαιρετούσαν και χαμογελούσαν. Λες και αυτό το αυτοκινητάκι ήταν μέρος της ίδιας της πόλης. Λοιπόν, αρχικά αυτά που ζούμε είναι πρωτόγνωρα. Ήρθαμε στην ώρα μας, 9 ακριβώς, την είδατε και στο αρχαίο ορολογάκι. Μπήκαμε μέσα, ανεβήκαμε φυσικά τη σκάλα για να δούμε καλά το κτίριο, που ήταν λες και ανεβαίνεις μουσείο και παντού είχε πινακάκια Louis Vuitton και φιλοξενούσε στον πρώτο όροφο ένα τέλειο σαλονάκι για καθιστικό, για αναμονή δεν ξέρω και εγώ τι, και μέσα είχε το πιο ωραίο κατάστημα που έχω δει στη ζωή μου και πολλές τα ζηλεύετε να δείτε. Και φυσικά να αγοράσετε πράγματα, παιδιά, είχε μέσα τα πάντα, πανάκριβα και μοναδικά κομμάτια. Ανεβαίνοντας στον επόμενο όροφο, πάλι η σκάλα ήταν ατελείωτη και ίδια με την προηγούμενη, παντού πινακάκια Louis Vuitton κλπ. Και μπήκαμε μέσα σε ένα απίστευτο rooftop. Παιδιά, νιώθεις το καλοκαίρι στο 100%, είναι όλα προσεγμένα, όλα καλοκαιρινά, έχει ένα φοβερό μπαρ και φυσικά ήρθε εδώ ο άνθρωπος να μας εξηγήσει αναλυτικά το μενού και μάλιστα έσκυψε, όπως και τώρα, για να μας εξηγήσει το καθένα ξεχωριστά. Thank you, sir. It's water. Thank you. For you also. Thank you so much. You're welcome. Thank you so much. Amazing. Your name? My name is Andreas. Andrea. Nice to meet you, Christos. To meet you, please. Και νεράκι μας βάζει. Ακραία πράγματα. Louis Vuitton. Η εξυπηρέτηση, η ευγένεια και η προσοχή που λάβαμε ήταν πρωτόγνωρη, αντίστοιχη με αυτής εστιατορίων με αστέρι Μισελέν. Ωστόσο το μενού είχε πολλές επιλογές και φαινόντουσαν όλα ιδιαίτερα. Εμείς παραγγείλαμε ένα κοκτέιλ με σαμπάνια που σερβίρονταν με 2 διαφορετικά ποτήρια για τη Λένα και εγώ κλασικά μία zero. Δεν έλειπαν φυσικά τα συνοδευτικά: ψητά καμνιστά αμύγδαλα, τα πατατάκια και ένα μπολάκι με ελίτσες. Το πιάτο που επιλέξαμε εν τέλει αποτελούταν από τραγανή πατάτα κονφίτ με λεπτοκομμένο Wagyu, κρέμα γιούζου μάσταρντ και τριμμένη παρμεζάνα, διακοσμημένη με φύλλα σίσο και βρόσιμα άνθη.
και αποτελούσε ένα από τα πιο εκλεπτισμένα signature bites του Le Bar Louis Vuitton και... Η αλήθεια είναι ότι φαινόταν πολύ καλό για να ήταν αληθινό 35 ευρώ Wagyu, οπότε ναι, έχει απλά λωριδούλες Wagyu από πάνω, το οποίο πραγματικά όλο λιώνει μεταξύ του και έχει και κρεμμυδάκια. Πάμε να δοκιμάσουμε. Και λίγη πρασινάδα. Η πατάτα ήταν τραγανή απ' έξω και αφράτη στο εσωτερικό, ενώ η φύτη έμοιαζε περισσότερο με λαχανικό. Παιδιά, έκρηξη γεύσεων. Έχει απειροελάχιστο Wagyu, δηλαδή τύπου 15 γραμμάρια στο κάθε κομματάκι, αλλά είναι πραγματικά απίστευτα. Έχει και λίγο τυρί νομίζω μέσα. It's amazing. Thank you so much. Γεμιστό είναι μέσα. Παιδιά, έκρηξη πραγματικά. Για την εμπειρία και μόνο, αξίζει σίγουρα να δοκιμάζετε για πιάτα. Και από γεύση, 9,4 στα 10. Ενώ η Λένα με το που το δοκίμασε είπε... Πραγματικά έκρηξη γεύσεων. Δεν έχω ξαναφάει κάτι παρόμοιο, οπότε δεν μπορώ να περιγράψω τη γεύση. Είναι πολύ τραγανό και μαλακό από μέσα η πατάτα. Το κρέας είναι πεντανόστιμο, ζουμερό. Γενικά αξίζει πάρα πολύ για την εμπειρία, αλλά όντως 35 ευρώ είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό για ολόκληρη μπριζόλα. Και Wagyu, Wagyu, αλλά και αυτό είναι πεντανόστιμο. Καλή όρεξη. Αφού μείναμε νηστικοί με τις γκουρμέ πεντανόστιμες κουτσουλιές, ακολούθησε και ένα ιδιαίτερο τυραμισού, το οποίο σερβίρονταν μέσα σε ένα βλιτζάνι Louis Vuitton με κακάο στην κορυφή και μους μασκαρπόνες στο εσωτερικό. Δοκιμάζοντας η Λένα, που το παράγγειλε κιόλας για να συμπληρώσουμε την ελάχιστη κατανάλωση και επειδή λατρεύει τα γλυκά, ξετρελάθηκε. Πραγματικά χωρίς υπερβολή, το πιο νόστιμο τυραμισού με πολύ έντονη γεύση καφέ και ωραία κρέμα που έχω φάει ποτέ. Και είναι το αγαπημένο μου γλυκό. 114 ευρώ βγήκε η λυπητερή εν τέλει και φυσικά άφησα και tip για όλο αυτό που μας πρόσφεραν. Στη συνέχεια χαζέψαμε λίγο τις βιτρίνες με την πανέμορφη βραδιά στα σοκάκια γεμάτα ζωή και φώτα. Και πήγαμε για ύπνο έχοντας αποκτήσει πολύ όμορφες εμπειρίες, γευστικές, οπτικές και αναμνήσεις που θα μείνουν για πάντα. Ομάδα, καλημέρα. Κοιμήθηκα υπέροχα. Το κρεβάτι, αν και το μαξιλάρι πάρα πολύ μαλακό, το γύρισα και έγινε σκληρούτσικο και κοιμήθηκα. Η Λένα έχει σβήσει και δεν μιλάει καν. Καλημέρα! Και θα πάμε να φάμε πρωινάκι, να δούμε τι έχει. Ελπίζω να έχει κανένα αυγό, γιατί εντάξει, πολύ στρίτ, πολύ λάδι, πολύ σαβουρίτσα, διατροφική. Αλλά εντάξει, πεντανόστιμα ότι δοκιμάσαμε και πολύ το ευχαριστήθηκα. Αυγάλες να γίνει. Μερέντα με ψωμί. Δεν είπα. Τι κάνουμε πάντα όμως πριν φύγουμε από το δωμάτιο που μένουμε? Αποχαιρετούμε την απίστευτη θέα. Μαγκές, δείτε εδώ. Έχει μια κυρία εκεί έξω. Κρύο έτσι. Γιατί να μην έχει τραπεζάκι εδώ? Εν τέλει ετοιμάστηκε σε μόλις 20 λεπτά και ευελπιστούσε να βρει κάτι γλυκό για πρωινό, στο ισόγειο που φιλοξενούσε το μπουφέ του πρωινού. Ο χώρος θύμιζε παλιό ιταλικό αρχοντικό, ενώ ο μπουφές είχε δημητριακά, φρούτα, παραδοσιακές πίτες, γλυκά και μοτσαρελάκια στην άλμη τους. Α, και μια μηχανή που στίβεις φρέσκο χυμό πορτοκάλι, διαχειρός, μην το ξεχάσω. Δεν έλειπαν τα περίφημα αλλαντικά και τυριά, τα σφολιατοειδή, τα γιαουρτάκια και τέλος τα πολυπόθετα αυγουλάκια για μένα. Για αρχή καφέ. Εγώ πήρα ένα κρουασάν που δεν είναι γεμιστό για να φάω το αλμυρό πρωινό. Ψωμί είναι αυτό? Το κρουασάν είναι. Όντως. Κρουασάν είναι. Okay. Τυρί, μορταδέλα, μοτσαρελάκια που ήταν πάρα πολύ ωραία και ντοματίνια. Και στο άλλο πιάτο τι έχεις? Ένα κρουασάν γεμιστό με σοκολάτα και ζάχαρη άχνη, θα το θυμάμαι να φάω. Πολύ όρεξη. Φυσικό χυμό πορτοκάλι. Που τον έστυψες μόνο? Νομίζω δεν θα. Λοιπόν, εγώ διπλό εσπρεσάκι εδώ πέρα, 2 φετούλες ψωμί γλυκής για τον υδατάνθρακα και 7 αυγά, αλλά θα φάω μόνο τα 5 ασπράδια και 2 ολόκληρα. Και ένα ροδακινάκι. Γενικά, όταν είμαι σε τέτοια φάση που τρώω σαβούρες κλπ. Μειώνω φουλ υδατάνθρακες και λιπαρά και προσπαθώ να χτυπάω μόνο την πρωτεΐνη μου. Και αν έχω φάει πολύ, μειώνω και γεύμα. Καλή μας όρεξη. Επίσης, θα καβατζώσω και αυτά τα ελαιολαδάκια. Να τα πάρω μαζί μου και να μην αγοράζω ολόκληρο ελαιόλαδο για αύριο, για επόμενα γεύμα. Εντάξει, τώρα είναι στο διεκτητήριο, αυγά είναι. Καλή μας όρεξη. After eggs, after croissant. Ποιος δείχνει πιο χαρούμενος? Τώρα, η Ταορμίνα σίγουρα δεν είναι η πιο προσιτή πόλη, ούτε η πιο αυθεντική. Και σίγουρα πολλά πράγματα είναι υπερεκτιμημένα. Αλλά αν εκμεταλλευτείς αυτά που δεν κοστίζουν και τα ζήσεις στο 100% με τους αγαπημένους σου, θα τη λατρέψεις όσο
καμία άλλη. Γενική βαθμολογία για το συγκεκριμένο ξενοδοχείο 8,4 στα 10 είναι μια χαρά. Όλο το ταξίδι μας κόστισε τόσο και φυσικά η ειλικρινή μου γνώμη είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτεί την Ταορμίνα γιατί είναι φανταστική. Ωστόσο είναι και αρκετά ακριβή. Αρκετά. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, μην ξεχνάτε like, subscribe εννοείται και να τσεκάρετε το επόμενο βίντεο και να περιμένετε αυτά που έχουμε γυρίσει επίσης εδώ.